Πάω να εξηγήσω τους λόγους για τους οποίους δεν χρειάζεσαι 2 27 οθόνες. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με το δικό μου σύστημα, το οποίο κάνω edit τα βίντεο, τα αυτοκίνητα και ό,τι άλλο παρακολουθείτε στο κανάλι, και θα σας εξηγήσω γιατί δεν χρειάζεται να έχετε 2 οθόνες της ίδιας ίντσας. Λοιπόν, στο δικό μου setup έχουμε ένα switch για καλύτερο ίντερνετ, ένα κορσέρ πληκτρολόγιο και τις οθόνες μου της LG τις 2. Στην καρέκλα έχουμε μια Andasit Kaiser Maroon, η οποία είναι υπεράνετη και πάρα πολύ αναπαυτική τελικά, όπως αποδείχτηκε. Πάμε τώρα στο διατάφτα. Έχω 2 οθόνες. Η μία η δεξιά είναι 4K, η αριστερή μικρή είναι 1080p. Ο λόγος είναι ο εξής. Όταν έχεις 2 ίδιες οθόνες με τις ίδιες ίντσες, ο εγκέφαλος μπερδεύεται. Δεν μπορεί να εστιάσει σωστά και δεν μπορεί να δουλέψει επίσης σωστά, διότι ο εγκέφαλος προσπαθεί να εστιάσει στις μία από τις 2 οθόνες που έχουν το ίδιο μέγεθος και δεν ξέρει πού και πώς και πότε πρέπει να προσανατολιστεί. Εδώ για παράδειγμα, όταν παίζω το αγαπημένο παιχνίδι, το Assetto Corsa με τη μονιέρα G29 στον υπολογιστή, έχω σαν κύρια οθόνη μου τη main την 4K στην οποία παίζω, και στην αριστερή μου οθόνη έχω τα δευτερεύοντα task όπως είναι το YouTube, το Facebook, το Real Head Motion και άλλες επιλογές. Επίσης, όταν κάνω edit, στη μεγάλη μου οθόνη την 4K είναι ο χώρος εργασίας μου, ενώ στην αριστερή μου οθόνη τη μικρή τη 1080 τη χρησιμοποιώ για να ακούω μουσική, να βλέπω τους φακέλους με τα αρχεία μου μέσα, να παρακολουθώ τι γίνεται στα κοινωνικά δίκτυα. Δεν χρειάζεται να δώσετε, κατά τη γνώμη μου, πολλά λεφτά όπως έχετε δώσει με τη main οθόνη σας, εκτός και αν είστε ψωνάρες. Επίσης, αυτό το setup με βοηθάει πάρα πολύ όταν κάνω edit. Για παράδειγμα, έχω 2 επιλογές. Μπορώ να βλέπω στη δεξιά οθόνη το πώς θα είναι τα 4K όταν κάνω export το περιεχόμενο μου, ενώ στην αριστερή οθόνη μπορώ να βλέπω το 1080 πώς απεικονίζεται στους συνδρομητές που έχουν 1080p οθόνες. Ένα άλλο κομμάτι τώρα. Εάν είχαμε τις οθόνες παρατεταγμένες τη μία δίπλα στην άλλη, το συγκεκριμένο στήσιμο δεν βολεύει, καθώς όταν κάνεις multitask θα πρέπει να πηγαίνεις μία δεξιά και μία αριστερά, το οποίο δεν είναι εύκολο. Άρα, τοποθετείς τη δευτερεύουσα οθόνη σου υπογωνία ώστε να βρίσκεται στο οπτικό σου πεδίο και να βλέπεις τα δευτερεύοντα πράγματα τα οποία χρειάζεσαι. Η ανάλυση και η διαφορά τους βέβαια είναι εμφανές, άλλο τα 410 ευρώ της δεξιάς οθόνης και άλλο τα 102 ευρώ της ίδιας οθόνης. Παρ' όλα αυτά χρησιμοποίησα 2 οθόνες οι οποίες έχουν τα ίδια bezel και είναι της ίδιας σειράς, ώστε να μην μου φαίνεται η διαφορά, και έχω βάλει τα άνω άκρα τους να είναι κολλημένα το ένα δίπλα στο άλλο για να φαίνεται σαν ενιαίο. Το κεντρικό μου ίντερνετ το έχω στο κεντρικό μου χώρο και από εκεί και πέρα έχω κάνει μία εγκατάσταση στο σαλόνι, η οποία τροφοδοτεί με ίντερνετ όλους τους υπόλοιπους χώρους. Αυτή ήταν λοιπόν η άποψή μου και το tech tip της ημέρας. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο με το κανονικό μας θέμα.